Κάτσε να έρθει κανένας κοντά. Βασίλη, έλα πιο κέντρο, Βασίλη. Έλα κέντρο. Εδώ, κεντρικά. Είστε και κάνει ελεύθερο μόνος του. Μέσα στο Βαγγέλη. Μπράβο. Ouais, c'est parfait. Μπράβο, Μάρι, έτσι. Ρόνι, το σώμα. Μπράβο ρε! Έλα πιβά. Θα ξυπνήσεις. Ήρεμα. Πείτε Βαγγέλη, τι φοβάσαι την μπάλα. Παίξτε. Παίξτε. Πάρε. Μπράβο, ωραίο. Μπράβο, ωραία, πάμε out. Out. Πάμε. Κάνε ελεύθερο Ρόνι. Με πάσα άμα θες, αλλά καλύτερα μέσα. Βαγγέλη, όταν θα κάνει ελεύθερο θα κάνει πιο μπροστά. Πήγαινε μέσα. Ρονάλντο! Ρονάλντο! Έτσι, θα την ξανακερδίσουμε, δεν είπαμε. Πάμε. Όχι, πηγαίνουν όλοι σε έναν. Κρατήστε άμυνα! Έλα Ρόνι, βάλ το σώμα ρε. Κοιμάσαι. Χαμηλά είπαμε, χαμηλά. Έλα, Μάρι, στη θέση. Κάνε πλάγιο. Με τα χέρια λέμε. Παιδιά, με τα χέρια το πλάγιο. Με τα χέρια. Με τα χέρια. Έλα Ρόνι από εδώ. Πιο γρήγορα ρε. Πίσω, Μάρια. Έτσι Γιώργο. Αυτά τα παιδάκια παίζουν για την Έλα, Μάρια, πίσω, Μάρια. Έλα Βαγγέλη. Φάουλ. Μάρια. Μπράβο, δώσε χέρι σου. Πήγε για τέτοιο και τον έδωσε φάουλ, Αντρέα δεξιμπάκι. Έχει λίγο πιο κάτω, έχει ένα μαραγούδικο. Έχει βρήσει. Φύγε Βαγγέλη από εκεί. Ποιος είπε να πας εκεί. Ποιος δεν πάει μετά να παίξει. Κόρνερ. Πάμε Ρόνι εκεί που είπαμε. Έλα Αντρέα και Γιάννη. Λέω, παίκτη, πάρε ένα παίκτη ψηλό. Έλα πιο εδώ ρε Αντρέα. Κέντρο. Μπράβο ρε Ρονάλντο! Διώξτε το. Ωραίο. Μπράβο ρε Ρονάλντο! Έλα πάσα. Πήγε στον Νοβαρίνο. Ωραία. Έλα εδώ! Κώστα πίσω είσαι. Μπράβο, ωραίο. Δεν μπορώ να πιάνω όμως όλους, δεν πειράζει. Σιγά. Εντάξει. Σίγουρα. Στόπ λίγο. Έλα Αντρέα. Όχι, γιατί θα γίνει χαμός, θα σου χτυπήσουν εκεί πέρα. Μπράβο! Βαγγέλη. Μπράβο Βαγγέλη! Όχι εκεί πίσω η μπάλα ρε. Όχι πίσω, μπροστά σου. Γεια σου Νάντια, καλημέρα. Έτσι. Έλα Γιώργο. Γιωργάρα. Όχι ρε Γιώργο. Γιωργάρα. Μπράβο! Μπράβο ρε Βαγγέλη, έτσι ρε Βαγγέλη, μπράβο! Κύριε Γιάννη, εκεί πλάγια λίγο. Μηδέν, μηδέν, μόλις
Παίζει ο Γιώργος τέλεια, Αυτός. Πήγε Γιώργο. Μπράβο Μάρι, έτσι το σώμα, καλά το έβαλα. Λεώ, παίζουνε κι άλλοι, μόλις παίρνεις την μπάλα, δεν είναι ανάγκη να πας πίσω. Παίξε μπάλα. Έτσι, μπράβο. Άργησες Βαγγέλη, άργησες. Σώστο. Ελάτε τώρα θέλεις, ελάτε. Έλα στη θέση. Πιο γρήγορα, έλα ρε Βαγγέλη πιο μέσα. Ρε Χρήστο. Κόψτονα, μπράβο! Έλα, αντεπίθεση. Πάμε. Έτσι, μπράβο Μαρία. Έλα όμως, καλή φάση κλειδίνει. Καλημέρα. Και πουδόγλωστη. Έπρεπε έχει ξέδρα. Πού θα κάνει. Εδώ Βαγγέλη, συνέχεια γυρίσει εδώ πέρα. Έτσι, πάμε. Τρέχα ρε Γιώργο! Προσέξτε ρε! Μπράβο Βαγγέλη μου! Με το χέρι του πιάνεις! Με το χέρι! Παίξτε πας! Ωραία! Δεν πειράζει. Ρε φανατήλα η Νάντια. Πάμε πάνω του. Έλα πίσω Λεώ. Μη σας αδειάζουν έτσι Αλέξανδρα και Ρονάλντο και γιατί σας αδειάζουν έτσι. Α, να πει ρε Βαγγέλη, όχι εσύ. Είναι αγώνεσαι, πιο μαλακάλι. Πάμε μπροστά λίγο Γιώργο. Εσύ Βαγγέλη, πολύ γυρίζεις πίσω, πολύ γυρίζεις πίσω. Μπράβο Γιώργο! Έλα μπράβο Γιώργο! Μπράβο ρε Βαγγέλη! Έλα Κώστα! Μπράβο! Ωραίος! Μπράβο Ρονάλντο, έλα! Προχώρα! Βάλε Βαγγελάκο, βάλε. Οπ! Έλα! Μην την ανοίγεις την μπάλα ρε. Κάτι να βλέπουν και τα παιδιά πώς παίζουν. Πρέπει να πάρω κι εγώ. Μπορεί να σου το δώσει σε βίντεο. Όχι ρε ψηλά ρε. Ρε Λεώ, πότε θα καταλάβεις. Βαγγέλη! Μπράβο! Έλα! Δεν πειράζει, καλό! Το κοντρόλ λέμε. Δεν πειράζει ρε Βαγγέλη. Στοπ! Έλα Κλάιντι. Γιώργο! Κλάιντι καλά Έλα! Πέναλτι! Ρε κολόστος ρε. Για να μην βάλει γκολ. Τι κάναμε. Δεν πειράζει. Τον κλάρισε. Άιντε τώρα, πέραλτι. Δεν πρέπει να τα κάνω. Κύριε εντάξει. Ποιος να το εκτελέσει. Ο Ρονάλντο σειρά. Ο Αλέξανδρος. Ο Ρονάλντο βαράει κανένα. Δεν είναι πέναλτι, είναι τέτοιο. Έλα! Άντε ρε παιδιά! Έλα ρε Ρονάλντο! Μπράβο! Μπράβο Κλάιντι, έλα πάνω του. Γιάννη! Μπράβο! Δεν πειράζει. Δεν πειράζει παιδιά! Εδώ Βαγγέλη, εδώ μαζί. Άρα Βαγγελάρα. Έλα τώρα παίρνει να πάρεις και εσύ αμένα. Τι, εκείνη
το πρόβλημα, αμέσως έκλασες πατάτες. Μόλις το τραβήξες. Έλα Γιάννη, Γιάννη! Αλέξανδρε, Αλέξανδρε! Άσους ρε! Τι κάνεις τώρα μεγάλη μωρέ. Τώρα βρήκες που είστε μόνοι σας. Γεια σου Βαγγέλη αυτό. Χέρι. Γιατί το κάνει έτσι? Κολώστης. Δεν ξέρω να παίζουν μπάλα. Θες νεράκι? Όχι, θα πιω μετά. Γρηγόρης, πώς θα μπει? Γρηγόρη, τι λέει τώρα? Άρα να... Τι λέει, δεν ξέρω. Ποιο πίσω Γιάννη. Κορώνει να πάει. Γιώργο! Το κάνω στο κουτσί, θα μπω μέσα. Μπράβο, μπράβο! Έλα Βαγγέλη! Έλα, Αλέξανδρο! Μπράβο! Έλα, Γιώργο! Ποιο? Κορνέρ! Κορνά! Έλα Γιώργο. Αχ, ο Γιώργος εκτελικός. Έλα Γιώργο! Άρε Γιώργο! Γιώργος έξω. Πιο σιγά. Πάμε, με πειράζει. Δεν Ελάτε να φωνάστε ρε παιδιά, να φωνάστε. Πώς το φωνάζεις? Έλα Γιάννη ξανά. Έλα ρε Γιάννη. Μπράβο ρε Γιάννη. Έλα ρε πιο κοντά. Να φύγουν. Αφού Να πάνε στη μαμά σου. Γιάννη. τα γάλατα του μαμά μου. Άστε να βγει, τι έχει. Κάμερα είναι πιο μπροστά. Κάμερα είναι πιο μπροστά. Χριστό, διώξε το κρεμαστά. Βγάλε από κάτω, μην μπαίνει Το μπροστά στην κρεμαστά, όχι κάμερα. την ατάκα. Παναγιώτα, μπράβο. Σε βγάζω κάτι κεφάλαιο, τον Εσύ το πατέρα μου. έγραψες. Μπράβο. Γιώργο! Ποιος είναι να μην. Ποιος είναι να την αγγιάσει? Αλέξανδρο, δώσε. Περίμενε εκεί στη μέση. Δεν μπορεί να βλέπεις τι είναι. Μέσα, μέσα, Αλέξανδρε, στο Γιώργο. Γιώργο μέσα! Πάρε πιο Κι μπροστά. άλλο, πόσο πλάι. Απέναντι. Τι ζεμπεκές είναι αυτές, ρε Ρόδο. Πιάσον έναν. Έλα! Κόψε το κύριε μια. Μπράβο! Μπράβο ρε! Μπράβο! Πες το είμαστε κιόλοι! Μπράβο Γιώργο! Έλα Γιώργο! Έλα, σηκωθείτε. Έλα, παίζει, παίζει, καθίστε έξω. Άντε Γιώργο, σφίξε. Δεν έβαλε καλή. Ο Γιώργο. Γι' αυτό δεν είδα πάνω να κάνει τι. Πάμε, μπράβο Γιώργο. Έλα! Ο Γρηγόρης είχε βάλει ωραία γκολ στο τεχνάκι. Δεν έκανε το τάφι. Ένα γκολ. Ήσουν κι εσύ. Ο Γιώργος έβαλε δύο. Ναι, και ο Γιώργος είχε βάλει δύο. Ένα κι ο Γιώργος. Όχι, δύο νομίζω. Δύο νομίζω. Καλά πέρα. Μπράβο τώρα. Ωραία, ωραία, άντε. Βαγγέλη! Έχουμε μπροστά μας πολύ. Αυτοί το βάλανε μισό γυμνάσιο. Καλά, άμα πούμε και εμείς στο μουσική γυμνάσιο, Εντάξει, εμείς παίζουμε... δεν θα προλαβαίνουμε να πάρουμε την μπάλα. Έλα μέσα εκεί στην περιοχή, Βαγγέλη. Βαγγέλη, Ακόμα πιο πιο όχι εκεί μπροστά, δεν κάνεις τι. Αν πούμε και εμείς. Έβαγε εγώ, αλλά αυτό έχει σημασία. Ρονάλντο! Γιώργος, στο εκτελείο Γιώργος. Γρηγόρη!
πες μέσα Ρονάλντο. Είσαι κοπή. Πίσω θα μείνεις Γιώργο, δεν πας μπροστά μετά. Τι τα βαράει δυνατά και τέτοια. Κανονική, ναι. Καλό. Άσε, άσε, άσε. Πάσα στο Ρονάλντο τώρα μόνος του είναι, 2 ώρα. Ήρεμα, ήρεμα Γιάννη. Μπράβο. Βγάλε στον Αμαρίλητο, στον Αμαρίλητο. Ωραίος. Πάμε, πολύ ωραίο. Πάμε το Βαγγέλη, μέχρι Μπράβο ρε Ρονάλντο. Νικολάκη, σήκω Νικολάκη να μην σε χτυπήσει. Διώξε, διώξε. Ωραίος. Τι είναι αυτά ρε Χρήστο. Χρήστο. Ήρεμα λίγο, πιάστε γεμάτα εδώ. Έχεις παίξει το στοίχημα. Το που παίξει over, δεν ξέρω τι είναι, αλλά over. Έλα μάρκαρε ρε. Άντερ, άντερ. Μπράβο. Over είχε χαμηλή απόδοση. Ένα 80. Δώστε ρε. Χρήστο. Με δύναμη δώσ' το μέσα. Πιο προσεκτικά οι πάσες λίγο. Έλα. Παίξε τον Ρονάλντο, παίξε τον Ρονάλντο. Το Ρονάλντο. Άντε ρε. Έλα γρήγορα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, κερδίζει. Το δεν είναι σηκάζει. Έλα Γιώργο! Είναι μεγαλύτερο. Δεν πειράζει. Δεν είναι σώμα. Μπορούμε να έχουμε και εμείς το βίντεο να κάνουμε ένα κόπι. Βέβαια, βέβαια. Γιάννα, τι νούμερο έχει φανέλα σου? Α, το 5. Ρόνι, σήκω στο πόδι. Έλα πάμε πίσω, πάμε πίσω. Έλα Ρόνο! Έλα Ρόνι. Ρόνι! Άντε Ρόνι! Μπράβο. Τι κάνεις τάκλι εκεί ρε. Έλα πίσω Ρόνι. Έλα! Γιώργο! Τρέχα! Τι να μας, κοίτα τι έκανε. Πάμε και μία την άλλη. Πάμε το δεύτερο. Βασικά είναι και το δεύτερο, ρε, σιγά. Φυσικά δεν μας άρεσε, εντάξει. Ναι. Έλα εδώ νερό, έλα εδώ. Αφήστε, αφήστε. Ρόνι, έλα εδώ, εδώ. Μπράβο Γιάννη. Δώσε 2-3 που κάνει. Ζήτα μπάλα, δεν δείξτε μπάλα. Εκεί στη σακούλα είναι. Διώξε. Μπράβο Άλεξ. Μπράβο ρε Άλεξ. Μικίλη. Πάρε μάρκερ. Θες νερό. Να δώσω το λίγο νερό. Πιο ήρεμα λίγο. Μπράβο, ωραίο. Μπράβο Μάρη, έτσι. Πάω, έλα, πάω. Μάρη. Μην κλάψεις. Sorry. Ορμήστε! Μπράβο!
Έχετε την μπάλα εκεί. Έχετε την μπάλα. Πες άντρα βλάκα. Γιώργο! Πάμε, πάμε. Εντάξει, να πάνε. Έλια! Μόνο, κοίτα χτάρα. Μην βγαίνεις από το παιχνίδι ρε γάμο το. Μπράβο Αγγέλη. Γιατί βγαίνεις έξω. Γιατί βγαίνεις έξω. Έλα πάμε. Μπράβο! Τρέχα! Παίζει γυμνάσιο, ναι. Άμα το ξέραμε, δεν παίρναμε κι εμείς. Το πάμε κι εμείς. Πιο πίσω Ρόνι. Πιο πίσω Ρόνι. Μπράβο! Αλέξανδρο. Γιώργο, τρέχα! Τρέχα! Άντε ρε Γιώργο. Μόνο εσύ τα χαλάς τώρα. Έλα, Βαγγέλη! Α, ωραίο κόλπο. Δεν μ' άφηνα. Θα πάρε και σου. Έλα! Βάλανε και αυτό το τέτοιο. Εκεί μπροστά, μπράβο. Μπράβο, ευχαριστώ πολύ, μπείτε να Ο Άλεξ. Γιώργο και Ρονάλντο. Yes. Ρόνι! Μάρκερες. Σφάξτε τώρα. Πολύ ωραίος. Τρέχα! Έλα, Γιώργο! Εκεί πέρα! Έλα! Πάμε πάρε του. Καλά δεν μου λες, μπορείς να σκίσεις το κατάσιο. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Έχω δει κάτι το πιο δύσκολο που είναι στα φάουλ, ότι μπορεί να κάνει και το Α, πιο δυνατή την άλλη φορά. Πρέπει να βιάσουμε την έβολα. Θα παίξουμε μια φορά, άνοιξε με αυτόν εδώ πέρα, να βλέπουμε. Δεν πειράζει ρε! Μπαταριά. Και δύο τις βάλαμε. Μπράβο ρε! Δεν πειράζει, πάμε. Γιάννο. 2 λεπτά έχουμε ακόμα, 2 λεπτά. Έλα! Έλα, τρέχα! Μπράβο! Μπράβο, Ρόνι! Μπράβο! Κάνε κίνηση ρε Γιώργο. Όχι είναι κι άλλοι εκεί. Έλα Ρόνι. Μπράβο Άννα! Έλα! Άντε ρε Βαγγέλη! Ωραία μισή ώρα ρε φίλε. Δώστε εκεί να πούμε. Έλα, πίσω! Όχι! Καλό! Μπράβο! Όρμα! Όρμα! Όρμα!
Τελειώνει τώρα, τελειώνει. Ρίξε λίγο ρε Βαγγέλη. Γιάννη, έλα να μπει άλλος. Εδώ αριστερό μπακ, Γιάννη. Εδώ. Κόψτε μπάλα. Ρε μπράβο.